ξέρεις ποιους άντρες λέμε σκληροπυρηνικούς? Γιατί λέμε οι γυναίκες. Έχω φτιάξει μια κατηγορία, μην αμφωνείς. Όχι, οι γυναίκες δεν μπορεί να φτιάξει λάθος. Ο σκληροπυρηνικός ο άντρας. Τι γίνεται, οι γυναίκες, ο άντρας είναι σαν τις κραουνιάρδες. Οι γυναίκες είναι στα πυρηνικά του εργοστάσια. Εμείς είμαστε εντάξει. Οι γυναίκες, εμείς δουλεύουμε και με μαζούτ. Τσαφατσούφα. Η γυναίκα δεν μπορεί. Είναι πολύπλοκο. Λοιπόν, τι γίνεται. Ο άντρας ο σκληροπυρηνικός είναι αυτός που επιβιώνει. Δεν θα το πω, δεν κάνει. Γιώργο, μας έφτασε και εσύ στη βρύση και δεν μας δίνεις λίγο νερό. Φτάσαμε στην πηγή. Ο καλός μήλος όλα τα λέει. Εσύ, Ηλία, ναι. Μα πρέπει να γίνεις σκληροπυρηνικός. Τι θα πει αυτό? Hardcore. Hardcore. Ναι, σκληροπυρηνικός. Πώς το ξέρεις? Να μπορείς να επιβιώσεις την πυρήνα. Πώς το ξέρεις αν δεν είμαι? Υπάρχουν τα ιόντα, τα μόρια που λέει. Όταν μπούμε στον πυρήνα. Όταν μπούμε στον πυρήνα, εξαφανίζονται. Ενώ αν πας στον πυρήνα και κρατάς, είσαι σκληροπυρηνικός. My friend, still waters run deep.